Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το τριπλό αμερικάνικο εξωτερικό φίλτρο ψυγείου της Pure Pro, το οποίο ταιριάζει σε όλα τα ψυγεία Samsung, LG, General Electric, καθώς και σε όλα τα ψυγεία τα οποία περιέχουν εξωτερικά το φίλτρο τους. Στο πρώτο στάδιο αρχικά υπάρχει το φίλτρο πολυπροπυλενίου, το οποίο μειώνει από χώματα, λάσπες, βρωμιές και σκουριά που υπάρχουν μέσα στο νερό. Στο δεύτερο στάδιο υπάρχει το φίλτρο της διατροφικής ρητίνης αλλαγής ιόντων, το οποίο μειώνει από άλατα και τη σκληρότητα του νερού. Στη συνέχεια, στο τρίτο στάδιο υπάρχει ο κοκώδης ενεργός άνθρακας, ο οποίος βελτιώνει τη γεύση και την οσμή του νερού και μειώνει αποτελεσματικά το χλώριο, το χλωροφόρμιο, τα ζυζανιοκτώνα, τα φυτοφάρμακα, τα βιομηχανικά απόβλητα, τα τριαλομεθάνια και γενικά διάφορες βλαβερές ουσίες που περιέχονται μέσα στο νερό. Το σύστημά μας περιέχει βιδωτά κουμπώματα ασφαλείας για να μην έχουμε κάποια διαρροή. Αρχικά, αυτή είναι η είσοδος του νερού και από εδώ είναι η έξοδος. Ξεβιδώνουμε το κούμπομα, παίρνουμε το σωληνάκι της εισόδου και το τοποθετούμε. Βιδώνουμε και το ίδιο κάνουμε και στο φίλτρο της εξόδου. Ξεβιδώνουμε το κούμπομα, το τοποθετούμε και βιδώνουμε. Το σύστημά μας είναι έτοιμο. Αφήνετε το νερό να τρέξει για 3 λεπτά και μπορείτε να το πιείτε.